σήμερα όμως και συγγνώμη για την εμφάνιση. Μόλις βγήκα από τη θάλασσα. Ήταν λίγο κρύα σήμερα. Θέλω να σας δείξω λίγο. Κάποιοι θα ξέρετε, κάποιοι όχι. Είμαστε στην παραλία του Φυγιά. Και απέναντι αυτό το νησί, εκεί, αυτό εκεί, είναι η Πεταλή, για όσους ξέρουν. Ναι. Εδώ είμαστε νότια Εύβοια, από εδώ είναι το Μαρμάρι, πίσω το λιμάνι. Αυτός είναι ένας οικισμός, Αγία Μαρίνα, και πίσω από εκεί είναι η παραλία Ζάστανη. Όσοι ψάξετε και βρείτε την παραλία Ζάστανη θα τη δείτε. Εδώ μπροστά είναι η Χρυσή Άμμος, η παραλία Χρυσή Άμμος. Κάνουμε όλοι windsurfing όταν έχει αέρα. Και σήμερα έχει πάρα πολύ αέρα. Άμα δείτε μέσα έχει προβατάκια. Γι' αυτό ήρθαμε από αυτή τη μεριά της Εύβοιας, στο Φυγιά. Στην παραλία Φυγιά. Είναι αυτή εδώ η παραλία. Είναι τεράστια. Έχει άμμο. Σήμερα βουτήξαμε εδώ, αλλά από εδώ και πέρα έχει κάτι πέτρες μεγάλες. Έχει μπροστά άμμο, αλλά θα βρείτε και σημεία. Όπως κάνει εδώ ο κόσμος μπάνιο, θα βρείτε σημεία που είναι όλο μέσα άμμο, δεν έχει τίποτα πέτρες. Εμείς κάτσαμε εδώ σήμερα, βρήκαμε και σκιά στα αρμυρίκια. Λοιπόν, είμαστε στο Φυγιά και πίσω ακριβώς από αυτή τη μύτη που βλέπετε, ακριβώς εκεί είναι η παραλία των γιατρών ή ο Κοκκίνης. Όλοι όσοι είμαστε παλιοί εδώ το ξέρουμε και σαν Κοκκίνη και σαν τον γιατρών, γιατί έχουν σπίτια περισσότερο γιατροί. Μετά έχει και άλλες παραλίες, δεν θυμάμαι να σας πω τα ονόματα, πρέπει να ψάξω να τα βρω. Και μετά από τις παραλίες τις άλλες, δηλαδή περνάμε τον Κοκκίνη ή των γιατρών. Η παραλία των γιατρών είναι πάρα πολύ μεγάλη, είναι πιο μεγάλη από αυτή εδώ το Φυγιά. Βρίσκουμε κάτι άλλες μεγάλες πάλι παραλίες και μετά είναι το λιμάνι του Μαρμαρίου, από το οποίο όσο πάμε πιο δεξιά έχει και άλλες παραλίες να βρείτε με άμμο. Έχει και μικρό βοτσαλάκι, έχει και παραλίες με μικρό βοτσαλάκι. Ανάλογα που φυσάει στην Νότια Εύβοια μπορείτε να βρείτε πίσω από αυτά τα βουνό εδώ είναι η Κάριστος, η πόλη της Καρίστου. Είναι περίπου 15 λεπτά με το αυτοκίνητο, 15 με 20 λεπτά κάπου τόσο. Θα σας πω περισσότερα για όσους ενδιαφέρονται. Ήρθαμε από εδώ σήμερα γιατί από εκεί έχει βορειά και από εκεί την πλευρά έχει πολύ κύμα. Οπότε ήρθαμε από εδώ που όπως βλέπετε έχει αέρα αλλά δεν κάνει κύμα. Δεν μπορείς να κάνεις άνετα. Και πίσω από εδώ, αν δεν κάνω λάθος, είναι τα Πορτολάφια.